Γεια σας, γεια σας. Καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Σήμερα σας έχω ένα πάρα πολύ εύκολο γλυκάκι, δροσερό, ανάλαφρο, με γεύση ανανά. Όποιος αγαπάει τον ανανά θα το κάνει κάθε μέρα αυτό το γλυκό. Είναι με 3 υλικά, είναι πανεύκολο, είναι πεντανόστιμο και είναι πολύ καλοκαιρινό. Τα υλικά που θα χρειαστούμε: θέλω φρέσκο ανανά, θέλω χυμό ανανά, no sponsor, να τα λέμε και αυτά, θέλω καρύδα, θέλω νεσεστέ και θέλω και ζάχαρη. Πάμε να το φτιάξουμε. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε αυτό το γλυκάκι που θα σας τρελάνει. Δεν έχει γάλατα, δεν έχει σαντιγές, δεν έχει τίποτα. Όλα τα υλικά θα τα βρείτε κάτω στο κουτί περιγραφής. Πατήστε τα υλικά εδώ και μπαίνετε στο νέο μας site www.vasiacrazykitchen.com. Λοιπόν, έχω βάλει τώρα εδώ πέρα μία κατσαρόλα. Θα βάλω το χυμό μου, τον ανανά. Παιδιά, λατρεύω ανανά, παρόλο που δεν τρώω πολλά φρούτα και αυτά. Ο ανανάς μου αρέσει πάρα πολύ. Εγώ βάζω χυμό αμύτα. Παιδιά, μην τζικουνευτείτε και πάρετε δεύτερη μάρκα, γιατί η αμύτα είναι καταπληκτική σε χυμούς, έτσι. No sponsor, no sponsor. Τι μου κάνετε, πώς είστε? Αυτό μετά θα το πασπαλίσω, παιδιά, και με καρύδα και εξωτική γεύση, απίστευτη. Είπαμε, βάλαμε το χυμό μας σε μία κατσαρόλα, έχουμε ανάψει το μάτι μας, θα βάλουμε τον νεσεστέ μας για να πήξει, παιδιά. Θα ανακατεύω συνέχεια και μετά θα βάλω και τη ζάχαρη μου. Παιδιά, αυτό είναι το γλυκό. Το κάνω τώρα που είναι βραδάκι, θα το αφήσω όλο το βράδυ στο ψυγείο και αύριο θα έρθω να σας τυράσω, αφού θα βάλω και κομμάτια φρέσκου ανανά. Τι κάνετε, πώς είστε? Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Είσαστε φανταστικοί και φανταστικές. Πω, ανανάς, άλλο πράγμα. Ανακατεύουμε σε μεσαία φωτιά προς δυνατή. Και αφού διαλυθεί ο νησεστές, θα βάλουμε τη ζάχαρη μας. Θα πάρουμε μια πολύ ωραία φόρμα, να βάλουμε αντικολλητική, για να βγει και πολύ ωραίο το σχέδιο, παιδιά, γιατί όλα παίζουν ρόλο, αλλά νομίζω θα το λατρέψετε. Όποιος αγαπάει τον ανανά, άντε για βάζουμε και τη ζάχαρη μας. Αυτό ήτανε. Ανακατεύω μέχρι να πήξει. Βλέπετε πως έπηξε σε 7 λεπτά, παιδιά. Ακριβώς 7 λεπτά μου πήρε να πήξει. Βλέπετε πως έπηξα ακριβώς σε 7 λεπτά. Πάμε να πάρουμε τώρα τη φόρμα μας, να βάλουμε μέσα τη γλυκάρα. Λοιπόν, έχω μία φόρμα αντικολλητική. Έχω βάλει λίγο νεράκι γύρω για να ξεφορμαριστεί φανταστικά το γλυκό. Εντάξει, έχω φάει 3 κουταλιές. Η μυρωδιά είναι απίθανη. Βλέπετε πως έπηξα ακριβώς σε 7 λεπτά, παιδιά, μου έπηξε σε μεσαία φωτιά και ανακάτευα συνέχεια. Δεν φεύγεται από πάνω. Θα τρελαθείτε, είναι εύκολο, είναι γρήγορο, είναι οικονομικό, είναι καλοκαιρινό. Λοιπόν, το στρώνουμε πολύ καλά και αφού κρυώσει λίγο το γλυκό μας, μετά θα βάλω κομματάκια φρέσκο ανανά, γιατί αν βάλω τώρα θα γίνει εδώ πέρα χαμός. Λοιπόν, οπότε θα το στρώσω πάρα πολύ καλά, θα το αφήσω μισή ώρα να κρυώσει και μετά θα έρθω μαζί να βάλουμε τα κομματάκια ανανά. Και αφού πέρασε μία ώρα και κρύωσε το γλυκό μας, τώρα θα βάλω φρέσκα κομμάτια ανανά μέσα στο γλυκό. Θέλουμε οπωσδήποτε μία ώρα, παιδιά, να κρυώσει το γλυκό για να μπει ο ανανάς. Είναι εξαιρετικό και φρέσκο ανανά βρίσκεται
παντού στα ψυγεία των σούπερ μάρκετ. Και επειδή ξέρω ότι θα με ρωτήσετε τι είναι ονισεστές, είναι αυτό, είναι σαν το cornflour, για να μην έχουμε 1500 ερωτήσεις από κάτω συνέχεια. Λοιπόν, θα βάλω σε όλο το γλυκό μου ανανά, παιδιά, είναι φανταστικό. Και από πάνω, όταν το ξεφορμάρω, θα βάλω και ανανά και ινδική καρύδα. Μπαίνει όλο το βράδυ στο ψυγείο και θα έρθω αύριο να σας κεράσω και να σας δροσίσω. Αφού το άφησα όλο το βράδυ ψυγείο, το ξεφόρμαρα κατευθείαν, γιατί είπαμε βάζουμε λίγο νεράκι στη φόρμα την αντικολλητική και βγαίνει τέλεια. Είναι φανταστικό, είναι δροσερό, είναι καλοκαιρινό, είναι οικονομικό, είναι εύκολο. Εγώ έβαλα γύρω τριμμένη καρύδα και μέσα έβαλα τον υπόλοιπο ανανά. Θέλω να το φτιάξετε όλοι. Όλα τα υλικά τα βρίσκετε πάντα στο κουτί περιγραφής. Θα πατήσετε τα υλικά εδώ και μπαίνετε στο νέο μας site www.vasiacrazykitchen.com. Εννοείται θέλουμε subscribe στο τηλεκαναλάρα μας, πολλές κοινοποιήσεις και θα γίνει το γλυκό, το ανάλαφρο του καλοκαιριού της Βασούλας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. I love you.